Ζει Κύριος ο Θεός. Η ώρα είναι 11 το πρωί και χτυπούνε καμπάνες μαζί με σιρήνες πολέμου. Είναι ένα σχέδιο και αυτό για να τρομοκρατήσουν τους ανθρώπους. Σιρήνες πολέμου και καμπάνες ακούγονται. Να δείξουν τι? Να προετοιμάσουν ποια κατάσταση? Αντί να χτυπούνε καμπάνες όταν έπρεπε και να ηχήσουν οι σιρήνες πολέμου που ήδη βρισκόμαστε σε πόλεμο εδώ και πολύ καιρό, δεν το κάνανε. Τώρα για ποιο λόγο χτυπούν οι καμπάνες και ακούγονται και οι σιρήνες πολέμου? Οι υποκριτές, οι προδότες, κράτος και εκκλησία τρομοκρατούν τους ανθρώπους και θέλουν να τους περάσουν φοβικά μηνύματα, να έχουν φόβο οι άνθρωποι. Γιατί? Μήπως θέλουν να υποκύψουν για να λάβουν το χάραγμα, ταυτότητα? Όλοι αυτοί είναι ένα, εργάζονται, συνεργάζονται, κράτος και εκκλησία. Ακούστε, σιρήνες πολέμου και καμπάνες. Για ποιο λόγο? Οι καμπάνες θα έπρεπε να χτυπούν για τη μετάνοια όλων των Ορθοδόξων χριστιανών. Οι καμπάνες θα έπρεπε να χτυπούν από την πρώτη μέρα που βγήκαν τα εμβόλια ως αντίσταση. Οι σιρήνες πολέμου θα έπρεπε να χτυπούν από τη στιγμή, εδώ και καιρό, εδώ και πολλά χρόνια, που υπάρχει σχέδιο και έχουν εισβάλει στην πατρίδα λάθροεισβολής. Πού ήταν τόσο καιρό να χτυπήσουν τις σιρήνες πολέμου και τις καμπάνες η εκκλησία? Αντίθετα, τους κάλυπταν και θρέφαν το θηρίο και το θρέφουν έως και σήμερα για να σας οδηγήσουν στην εξαθλίωση, στο χάραγμα, στο σφράγισμα, και στρώσανε και ένα χαλί για να έρθει το θηρίο και να καταπιεί όλο το λαό. Στρώσανε χαλί, άγημα κάνανε τότες όταν ήρθε το εμβόλιο, άγημα κάναν στα αεροδρόμια η εκκλησία, όχι καμπάνες δεν χτυπούσαν, άγημα μαζί με το στρατό. Και σήμερα χτυπούν οι καμπάνες και ηχούν οι σιρήνες πολέμου. Για ποιο λόγο? Για να φοβήσετε το λαό? Λοιπόν, το ότι εντός ολίγου καιρού θα καταστραφεί αυτή η πόρνη Βαβυλώνα είναι γνωστό. Έρχεται μέγα ρίχτερ και δεν θα μείνει τίποτα σε αυτή την πόλη. Κάποιες καλυβίτσες θα μείνουν. Από την Κόρινθο θα σκιστεί, θα ανοίξει η γη στη μέση, θα καταπιεί όλους τους αποστάτες. Λοιπόν, και αυτούς που έχουν κοινωνία με τους χαραγμένους, και αυτοί θα γευτούν το θάνατο και τις πληγές. Και αυτοί θα τους δεχτούν που εμπέξαν την πίστη, το Χριστό, και είναι μέγα υποκριτές σήμερα. Προδότες της πίστος και υποκριτές. Λοιπόν, μεγαλύτεροι υποκριτές όμως είναι όλοι αυτοί. Το Ερατείο που χτυπάνε τις καμπάνες και τρομοκρατούν τους ανθρώπους. Μεγαλύτεροι προδότες είναι αυτοί οι στρατιωτικοί σήμερα που χτυπούν τις σιρήνες πολέμου, ενώ οι εχθροί ήδη βρίσκονται εντός της πόλεως και εντός της χώρας, και οι ίδιοι τους καθαρίζανε και τους υπηρετούσανε και είχαν γίνει Φιλιππινέζες. Οι ίδιοι οι Φιλιππινέζες σήμερα θέλουν να μας προειδοποιήσουν. Για ποιο λόγο? Για τι πράγμα? Τι μηνύματα θέλουν να περάσουν? Οι καμπάνες να χτυπούνε για τη μετάνοια των ανθρώπων και 3 μέρες να κηρύξουν εθνική νηστεία για να μας λυπηθεί ο Θεός, να νηστέψουν οι άνθρωποι και τα ζώα ακόμη, όπως οι Νινεβίτες, για να πάρουμε έλεος. Έχουν λάβει τα εμβόλια, είναι υπέρ των ταυτοτήτων, υπέρ του χαράγματος, θρέφουν το θηρίο, τους εχθρούς, τους Ισλαμιστές μες στην πατρίδα, και σήμερα μας τυπούν και
τις ειρήνες πολέμου οι προδότες της πίστεως. Αλλά δεν φταίνει αυτοί, φταίει και ο λαός. Αυτός ο κοιμισμένος λαός που είναι γραμμένο να καταστραφεί. Αυτοί φταίνε, ο ελληνικός λαός φταίει που ανέχεται αυτούς τους αλητήριους προδότες της πίστεως. Και όχι μόνο αυτό, φταίει ο λαός που έκανε σύμπραξη με τους εχθρούς, με τους ψευδοπροφήτες. Και αφού κάναν σύμπραξη ο ελληνικός λαός με τους ψευδοπροφήτες και έχουν κοινωνία με τους σφραγισμένους και τους χαραγμένους, δεν θα γλιτώσει κανείς. Ακούστε τους προδότες και πάρτε τα μηνύματά σας. Εντάξει, σταμάτησαν οι σιρήνες πολέμου, πήραμε το μήνυμα ότι είστε προδότες. Σταμάτησαν και οι καμπάνες να χτυπούν, πήραμε και αυτό το μήνυμα, διότι έρχεται ο Αντίχριστος και τον καλωσορίζουν. Γι' αυτό χτυπούν οι καμπάνες, να το γνωρίζετε.